Ναι. Φαίνεται το τοποθετώ. Και τις λιώνω. Ναι. Ναι, αλλά τις τοποθετούμε, τις φράουλες, σε σακουλάκια, έτσι λιώνουμε. Ναι. Εδώ μέσα θα προσθέσουμε το αλάτι. Ναι. Αλάτι δεν λέει. Δείχνει εδώ. 2 κουταλάκια σαπούνι. Πρώτο του Να βάλουμε 1 κι άλλο. κουταλάκι αλάτι. Εσύ γιατί βάζεις Βάλε 2 σαπούνι? κουταλάκια σαπούνι, ναι. Salt. Δεν πέφτει. Ζούλο. Ωραία. Θα μας φέρετε και ένα ποτηράκι πλήρω. Ο υδροβολές από πίσω. Να το βάλω, κυρία. Λίγο, Σίγουρα μην θα βάλ- κρατήσει. Ναι, ναι, μην βάλεις πάρα πολύ, δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Πείτε μου. Ωραία, εντάξει είναι. Το πιέζουμε καλά λέει τώρα. Και πιέζουμε το μήνυμα το χέρι. Μην το βάλεις όλο όσο βέβαια. Φτάνει, εντάξει. Βγάλω το τώρα. Περίμενα να το βάλω εδώ. Μετά τι λέει. Ωραία, και τώρα είπαμε θα βάλεις το ενόπνευμα, σου είπα θα το ξεκινήσει τα τυχώματα. Α, Χέρια στη μέση, τα θα το χέρια σου είναι κάνεις στη μέση. γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω. Τι πρέπει να κάνουμε τώρα? Να κουμπάει στα τυχώματα. Βάζεις ενόπνευμα για να σπάσουν οι δεσμοί του DNA με τις πρωτεΐνες, έτσι ώστε να ξεχωρίσει το DNA. Κυρία, να βάλουμε κι άλλο. Να σας πω τώρα. Βάλτε, μην το Θέλετε? φοβάσαι. Ναι, κι άλλο θέλουμε. Βάλει κι άλλο. Το πήρατε. Ναι, το βίντεο το πήρα. Α, τελειώσαμε αυτό ήταν. Ναι. Δεν πρέπει να το βγάλουμε από εκεί. Όχι, άμα θέλετε το βγάζουμε. Με ένα ραβδάκι. λέει. Θα σας δώσω. Μπορούμε με το κουταλάκι, το ανάποδο του Και το ανάποδο και έχουμε και το, αυτό το που είναι σαν το... Ένα λεπτό να φαίνεται ότι ανεβαίνει πάνω. Ωραία. Βάλτε το καλύτερα πάνω στο γυαλάκι να το δείτε μετά και στο μικροσκόπιο πάρει μια εικόνα. Δεν βγαίνει. Εντάξει, αρκετά είναι, υπεραρκετά είναι.